Καλησπέρα για μένα. Εγώ θέλω να ασχοληθώ μόνο με το αθλητικό κομμάτι. Νομίζω ότι ο κ. Χατζοβασίλης μετά τη συνέντευξή μου έχει να πει μερικά πράγματα και να βάλει λίγο τα πράγματα στη θέση του όσον αφορά αυτά τα δύο θέματα. Η αλήθεια είναι ότι ήταν ένα πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι και για μας και για την Καλονή, που ίσως έχει πιο υψηλούς στόχους από εμάς. Εμείς έχουμε κάνει τις τελευταίες 3 εβδομάδες μια κοιλιά αγωνιστική. Ξέραμε ότι το παιχνίδι αυτό ήταν πάρα πολύ κρίσιμο, γιατί αν δεν κερδίζαμε σήμερα, θα μέναμε πίσω και θα ήταν πάρα πολύ δύσκολα για τη συνέχεια. Το παιχνίδι είχε ένταση από πριν, είχαν δημιουργηθεί ορισμένες καταστάσεις, θα σας εξηγήσει ο κ. Χατζοβασίλης. Εγώ προσπάθησα να πείσω τους παίκτες μου ότι πρέπει να δούμε καθαρά αγωνιστικά το κομμάτι. Στο πρώτο ημίχρονο είχαμε την κυκλοφορία της μπάλας ως έξω από την περιοχή της Καλονής, δεν μπορούσαμε να μπούμε εύκολα μέσα. Από ό,τι μου είπαν, τον γκολ που πετύχαμε από στημένη φάση ήταν κανονικό, δεν ξέρω, θα το δούμε και στην τηλεόραση. Με την είσοδο του Κάπελ στο δεύτερο ημίχρονο ευελπιστούσαμε να πετύχουμε κάποιο τέρμα, γιατί ξέρουμε το ταλέντο του Κάπελ. Το καταφέραμε και παρόλο που στο δεύτερο ημίχρονο η Καλονή ίσως είχε λίγο καλύτερη κυκλοφορία και άρχισε να πατάει καλύτερα, με το τέρμα που πετύχαμε καταφέραμε και κλειδώσαμε το παιχνίδι. Η ομάδα είδατε είναι κουρασμένη, δεν έχει το ρυθμό που είχε σε άλλα παιχνίδια. Είναι φυσιολογικό, ξέρετε τα προβλήματα που έχουμε τραυματισμού, κούρασης, κάθε 3 μέρες παιχνίδι. Όμως σήμερα τα παιδιά προσπαθήσαν πάρα πολύ, δώσαν τον καλύτερο τους σε αυτό και πήραν μια πολύ σημαντική νίκη που μας κρατάει ζωντανούς. Θέλω να τους δώσω συγχαρητήρια, να ευχαριστήσω τον κόσμο για τη στήριξή του. Συνεχίζουμε. Σε 3 μέρες έχουμε πάλι δύσκολο παιχνίδι με τον Εθνικό Γαζόρου. Να δούμε πάλι τα προβλήματά μας. Αυτό που έγινε με τον Μιλένκοβιτς σίγουρα θα το δω από όλες τις πλευρές και από την πλευρά του παίκτη σαν πειθαρχικό παράπτωμα. Όμως ίσως και αυτός είχε τα δίκαια του γιατί δέχτηκε μεγάλη πίεση τις 2 τελευταίες μέρες και βγήκε η ένταση μέσα στο παιχνίδι. Όμως σίγουρα δεν επικροτώ αυτό που έκανε. Καλή συνέχεια στην Καλονή εύχομαι. Και εμείς συνεχίζουμε τη δουλειά μας. Κύριε Ζαναβάρα, Μιλάκοβιτς και Ταραλίδης απόντες. Θα έχουμε μουσικό πρόβλημα. Το τελευταίο καιρό έχουμε πάρα πολλά προβλήματα. Δεν βάζουμε κάρτες, είμαστε συνηθισμένοι. Κάτι θα κάνουμε. Θα το παλέψουμε. Κάτι θα κάνουμε. Είμαστε συνηθισμένοι και κάτι θα κάνουμε. Τώρα τις Ισέρες θα παίξουμε σε φιλικό περιβάλλον όπως και στο μάτι με Πανσεραϊκό θα ευνοήσει. Σίγουρα, εντάξει. Αυτό είναι κάτι σημαντικό. Για μένα όμως είναι μέσα στο γήπεδο. 11 εναντίον 11. Εκεί είναι όλα. Από την παρουσία του κόσμου θέλω. Σίγουρα ο κόσμος θα μας στηρίξει και πάντα μας δίνει ενθάρρυνση και καλή ψυχολογία. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Μετά τα αποτελέσματα τα σημερινά, η βαθμολογία ευνοεί τη δόξα. Με νίκη την Κυριακή ξαναπίνει για τα καλά του παιχνίδι. Πιστεύετε στην ομάδα ότι θα είναι στην play-off? Το λέω πάρα πολύ καιρό στους ποδοσφαιριστές μου ότι είμαστε καλή ομάδα και ότι μπορούμε να πετύχουμε τους στόχους μας. Το λέω πάρα πολύ καιρό και προσπαθώ να τους πείσω, να το πιστέψουν και οι ίδιοι. Και σιγά σιγά το πιστεύουν. Αν δεν είχαμε αυτά τα προβλήματα τον τελευταίο καιρό, θεωρώ ότι θα είχαμε 2 πόντους ακόμα. Αυτή είναι η άποψή μου. Για τον Κάπελ, για την είσοδο του Κάπελ. Για τον Κάπελ. Γιατί ακούσαμε και κάποιες προετοιμασίες. Ναι. Κοιτάξτε, σίγουρα αυτό που έκανε ο Κάπελ σίγουρα ήταν πολύ άσχημο. Ίσως και ο ίδιος δεν κατάλαβε το μέγεθος του προβλήματος. Γιατί, ξέρετε, ο Κάπελ έχει λίγα προβλήματα. Έτσι, λοιπόν. Το είχε κάνει 1-2 φορές, είχε τιμωρηθεί με χρηματικό πρόστιμο. Η τρίτη φορά όμως ήταν πάρα πολύ σκληρή η ενέργεια του αυτό που έκανε. Και ίσως και ο ίδιος δεν πίστευε ότι θα φτάσει τόσο ψηλά το θέμα. Όμως πάνω απ' όλα είναι η ομάδα και ο Κάπελ θα τιμωρηθεί με απόβαση της διοίκησης με χρηματικό πρόστιμο, θα επανέλθει στην ομάδα. Σήμερα δεν ξεκίνησε το παιχνίδι γιατί λείπα τις προπονήσεις 12 μέρες, μόνο 2 προπονήσεις είχε κάνει και τον είδατε ότι δεν είχε και καθόλου ρυθμό. Απλώς είναι ένας παίκτης που είναι πολύ καλός στο ένας εναντίον ενός, αυτό περιμέναμε και αυτό έκανε. Ευχαριστώ πολύ.